Γεια σας, αυτή είναι η ιστοσελίδα μας. Έχει δημιουργηθεί στα πλαίσια του μαθήματος ηλεκτρονικού επιχειρήν από τους σπουδαστές Ευθυμίου Γεώργιος, Χαλιαμπάλια Ελευθερία, Τσίκουλα Μαγαρίτα και Μιχαηλίδου Βασιλική. Η ιστοσελίδα είναι για την εταιρεία μας, την ΛΕΠΟΥ, εταιρεία δερμάτινων ενδυμάτων, υπόδυσης, ρούχων και αξεσουάρ. Εδώ θα δούμε την αρχική σελίδα της εταιρείας μας, με κάποια σχόλια για την πολιτική, της εταιρείας μας. Εδώ θα δούμε την εταιρεία μας γενικά, την ιστορία της, κάποιες περαιτέρω πληροφορίες. Για την έδρα μας στην Καστοριά, την ιστορία της Καστοριάς στον κλάδο της γουνοποίησης και των δερμάτινων ενδυμάτων, πληροφορίες για την τοποθεσία της εταιρείας μας, τα προϊόντα μας, ανδρικά και γυναικεία, ρούχα, υποδήματα, αξεσουάρ και προσφορές αυτών. Ας δούμε παραδείγματος χάρη ανδρικά υποδήματα. Εδώ βλέπουμε τα προϊόντα που είναι διαθέσιμα, τις προσφορές μας. Παραδείγματος χάρη θέλουμε να αγοράσουμε το ανδρικό καφέ μοκασίνι, πετάμε προστίκη στο καλάθι, πηγαίνουμε προβολή καλαθιού και βλέπουμε τις επιλογές που έχουμε κάνει στα προϊόντα. Μπορούμε να αλλάξουμε την ποσότητα αυτών, μπορούμε να πατήσουμε ανανέωση για να κάνουμε εκ νέου μια καινούργια παραγγελία. Βλέπουμε το ύψος της παραγγελίας μας. Εδώ στο λογαριασμό μπορούμε να δημιουργήσουμε λογαριασμό στην ιστοσελίδα για να μαθαίνουμε τα νέα της εταιρείας, για νέα προϊόντα που μπορεί να προσφέρει και επικοινωνία. Εδώ θα γράψετε τα στοιχεία σας και οποιαδήποτε σχόλια θέλετε για βελτίωση, σχόλια κατόπιν παραγγελίας για το πώς σας έχουν φανεί τα προϊόντα. Αυτή ήταν η εταιρεία μας.